Πάμε τώρα στον πρόεδρο του Εμπορικού Συλλόγου Έδεσας, στον κύριο Ελμαλόγλου, να δούμε τι γίνεται εκεί στα καταστήματα, στον εμπορικό κόσμο, στους καταναλωτές. Καλησπέρα, κύριε πρόεδρε. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Φαντάζομαι ακούσατε και τον πρόεδρο του επιμελητηρίου. Ναι. Πολύ δύσκολα τα πράγματα. Πώς είναι η κατάσταση στα καταστήματα πια στην αγορά, τι λέει ο κόσμος? Μία λέξη υπάρχει για να μπορέσουμε για να περιγράψουμε το τι σημαίνει σήμερα στην αγορά. Στάση εμπορίου. Δεν υπάρχει άλλη λέξη από τη στάση εμπορίου. Τα πάντα έχουν κολλήσει. Υπάρχει μια πάρα πολύ μεγάλη απραξία. Κατήφια πάρα πολύ μεγάλη. Ψυχολογία μηδέν και από το κομμάτι των εμπόρων και από το κομμάτι των καταναλωτών, επειδή ζούμε όλοι σε μια τεράστια επιστήμη αβεβαιότητα και είδομαι, ξέρω εγώ. Οι καταναλωτές με τους οποίους έρχεστε και σε επαφή, τι λένε, πέρα από το ότι υπάρχει ένας φόβος και είναι λογικό, διότι δεν ξέρουμε ακριβώς τι συμβαίνει και δεν έχουμε ξαναζήσει κάτι τέτοιο. Είναι ψύχρεμοι γενικά, πώς τους βλέπετε? Αυτό που θεωρεί ο κόσμος, ο λίγος πλέον που μπαίνει μέσα στα μαγαζιά μας, είναι ότι χάθηκε η αξιοπρέπεια του Έλληνα. Χάθηκαν οι κόποι χρόνων που παλέψαν για να μπορέσουν για να φτάσουν κάπου. Δηλαδή αυτή τη συγκεκριμένη στιγμή το κομμάτι στο οποίο υπάρχει το τεράστιο πρόβλημα και φυσικά χτυπάει στην ψυχολογία, που σημαίνει τα πάντα στην αγορά, είναι ότι έχει χαθεί η αξιοπρέπειά μας. Αυτό πώς το συμπεραίνετε, κύριε Πρόεδρε? Χάθηκε λόγω των κλειστών τραπεζών ή χάθηκε λόγω της κατάστασης που είμαστε εδώ? Ή γιατί υπάρχει και η άλλη μερίδα που λέει ότι τώρα μπορεί να την αποκτήσουμε την αξιοπρέπειά μας. Με τα όσα συμβαίνουν εδώ και 5 χρόνια και με την κατάληξη που έχουμε σήμερα να παρακαλάνε για να πάρουν το κόπο τους μία ζωή ολόκληρης, έτσι, και δεν μιλάω μονάχα για τον συνταξιούχο, τον μισθωτό, και για τον πώς το λένε, υπάλληλο της ελεύθερης αγοράς, έτσι, που ο κόπος του μήνα για να μπορέσει να πάρει γάλα ή ψωμί για το παιδί του, τη συγκεκριμένη στιγμή είναι σχεδόν ακατόρθωτο. Να φανταστώ, κύριε πρόεδρε, ότι τα μαγαζιά δεν δουλεύουν. Από μηδενικό μέχρι απειρολάχιστο τζίρο. Και ο κόσμος ό,τι αγοράζει είναι σε προφανώς αγαθά πρώτης ανάγκης? Σίγουρα. Σκεφτείτε ότι τις 2 πρώτες μέρες, με βάση κάποια στατιστικά στοιχεία που έχουν προκύψει, ο τζίρος που έχει χαθεί από την ελληνική αγορά πλήρως σούπερ μάρκετ και βενζινάδικο είναι 350 εκατομμύρια ευρώ. Κύριε Πρόεδρε, που σημαίνει συρρήκνωση ακόμα περισσότερο του λιανεμπορίου στη χώρα μας. Μάλιστα. Κύριε Πρόεδρε, σας ευχαριστούμε θερμά για την παρέμβαση. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ και εμείς.